Γεια σας φίλοι μου. Δημήτρης Δαλαμήτρας εδώ από τη Stigmatize Productions. Πριν από μερικές μέρες, η Stigmatize Productions ανακοίνωσε την κυκλοφορία μιας σειράς ρυθμικών πακέτων με την ονομασία Μπουζουκίζι. Πρόκειται για διαφορετικά πακέτα λαϊκών ρυθμών που αποτελούνται από drums και κρουστά. Εδώ θα ήθελα να τονίσω κάποια λεπτομέρεια σχετικά με το όνομα, για να μην γίνει παρεξήγηση. Τα πακέτα, όπως είπα πριν, περιέχουν drums και κρουστά και όχι κάποια άλλα όργανα, παραδείγματος χάρη μπουζούκι, κιθάρα, μπάσο ή πλήκτρα. Απλά χρησιμοποιήσαμε αυτό το όνομα για να δείξουμε τον λαϊκό χαρακτήρα των ρυθμών. Επίσης πρέπει να τονιστεί ότι οι ρυθμοί προορίζονται και είναι χρήσιμοι για κάθε μουσικό και όχι μόνο για τους παίκτες του μπουζουκιού. Μπορούμε να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες στη σελίδα της Stigmatized Productions, επιλέγοντας την κατηγορία μπουζουκίζι ή πηγαίνοντας από το μενού Products Shop. Εδώ θα βρούμε διάφορα ηχητικά παραδείγματα των ρυθμών που χρησιμοποιήθηκαν μέσα σε γνωστά κομμάτια. Όλοι οι ρυθμοί είναι κατευθείαν από τα πακέτα, χωρίς καμία μίξη ή επεξεργασία. Πράγμα που σημαίνει ότι ο χρήστης θα έχει ακριβώς τον ίδιο ήχο, χωρίς να χρειάζεται να κάνει απολύτως τίποτα. Αν θέλουμε να δούμε τα διάφορα πακέτα της σειράς Μπουζουκίζι, μπορούμε μέσω της αρχικής σελίδας, επιλέγοντας την κατηγορία Audio Packs ή πηγαίνοντας από το μενού Product Shop ή από τη σελίδα Μπουζουκίζι πατώντας πάνω στο πλήκτρο «Δες τα πακέτα». Αυτή η πρώτη κυκλοφορία πακέτων καλύπτει σε βάθος τους ρυθμούς Funk Τσιφτετέλη, Ίσιο Τσιφτετέλη, Ρούμπα, Χασάπικο, Χασαποσέρβικο, Εξάρια και Ενιάρια που περιλαμβάνουν Ζεμπέκικο, Ζεμπέκικο Παλιό, Απτάλικο και Καμιλιέρικο. Τα πακέτα περιέχουν drums και κρουστά και χωρίζονται σε τρεις κατηγορίες, ανάλογα με τις διαφορετικές προτιμήσεις ή επιδιώξεις κάθε μουσικού. Πρόβα και εξάσκηση. Υπάρχει σειρά πακέτων Jump Pack που προορίζεται για τους μουσικούς που θέλουν να κάνουν πρόβα με την πλήρη συνοδεία ρυθμού. Περιέχει 7 πακέτα, ανάλογα με τα διαφορετικά είδη ρυθμών, και ένα συνολικό 8 που περιέχει και τα 7 προηγούμενα πακέτα. Εξάσκηση με βασικό στόχο τη σταθερότητα στον χρόνο. Υπάρχει σειρά Training Pack που περιλαμβάνει το πακέτο Μπουζουκίζι Training Pack. Σύνθεση κομματιών χρησιμοποιώντας στούντιο προγράμματα όπως Cubase, Logic, Pro Tools, Studio One κτλ. Για αυτή την κατηγορία μουσικών υπάρχουν οι σειρές Μπουζουκίζι Creators Pack και Μπουζουκίζι Creators Pack Pro. Αυτές οι σειρές είναι πανομοιότυπες όσον αφορά τον ήχο. Η μόνη τους διαφορά είναι στην ποσότητα. Έτσι, ενώ θα βρούμε μια αρκετή ποσότητα ρυθμών στη σειρά Creators Pack, στη σειρά Creators Pack Pro θα βρούμε όλο το σύνολο των ρυθμών. Οι δύο πρώτες σειρές, Jump Pack και Training Pack, δεν χρειάζονται κάποιο ειδικό tutorial ως προς τη χρήση τους, γιατί τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Κατεβάζουμε όποιο από τα πακέτα μας ενδιαφέρει στον υπολογιστή ή στο κινητό μας, αποσυμπιέζουμε και είμαστε έτοιμοι για αναπαραγωγή. Παίρνουμε το όργανο και παίζουμε πάνω στο ρυθμό. Στο σημερινό tutorial θα αναφερθώ στα πακέτα Creators Pack και Creators Pack Pro και τη χρήση τους μέσα σε στούντιο προγράμματα όπως το Logic Pro X και το Cubase. Τώρα έχω ανοιχτό μπροστά μου το Logic Pro X. Πρώτα απ' όλα, τσεκάρω το time signature και την ταχύτητα που θέλω να δουλέψω στο κομμάτι. Ας πούμε για παράδειγμα ότι δουλεύω σε ίσιο τσιφτετέλη και ταχύτητα 130. Άρα, βάζω το χρόνο σε 4 τέταρτα και την ταχύτητα στο 130. Ανοίγω το φάκελο τσιφτετέλη ίσιο Creators Pack Pro και διαλέγω το φάκελο τσιφτετέλη ίσιο 130. Βλέπω τρεις υποφακέλους. Ο φάκελος Drums Sim Percussion περιέχει ρυθμούς drums με συνοδεία κρουστών, μιξαρισμένα και έτοιμα για χρήση. Το φάκελο Drums που περιέχει ρυθμούς με drums αλλά χωρίς κρουστά και το φάκελο Percussion που περιέχει μόνο τα κρουστά μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε όταν θέλουμε να κάνουμε διαφορετική μίξη στις εντάσεις των drums σε σχέση με τα κρουστά. Θα δείξουμε παράδειγμα λίγο παρακάτω. Προς το παρόν, ας διαλέξουμε ρυθμούς από το φάκελο Drums Sim Percussion. Πηγαίνω στο Snap, φροντίζω να είναι On και διαλέγω την ένδειξη Bar. Με αυτόν τον τρόπο, ό,τι αρχείο εισάγω μέσα στο Logic ή μετακινήσω, πάντα ευθυγραμμίζεται στην αρχή μέτρου, χωρίς να υπάρχει περίπτωση να κάνω λάθος.
μπορούμε να εισάγουμε αρχεία με απλό τρόπο, σέρνοντάς τα πάνω σε κάποιο audio κανάλι. Τα ίδια ακριβώς ισχύουν και για το Cubase. Ας εισάγουμε δύο ρυθμούς και να τους βάλουμε στη σειρά. Όπως βλέπουμε, δεν υπάρχει καμία δυσκολία. Σε αυτό το σημείο θέλω να τονίσω κάτι. Αν προσέξουμε τους ρυθμούς, θα παρατηρήσουμε ότι άλλοι είναι ακριβώς κομμένες σε τετράμετρα και άλλοι έχουν ένα επιπλέον μέτρο, το οποίο είναι στην ουσία η ουρά από κάποιο πιατίνι ή ride στην κατάληξη του μέτρου, που δεν πρέπει να κοπεί, γιατί θα είναι έντονη διαφορά ήχου. Στην πραγματικότητα, όταν παίζει ένας drummer στο ride και στη συνέχεια γυρίζει στο hi-hat, η ουρά από το ride συνεχίζει να ακούγεται για λίγο ακόμη. Για να πετύχουμε αυτή την κατάσταση, χρησιμοποιούμε δύο audio κανάλια. Στο ένα κανάλι, τοποθετούμε τους ρυθμούς με hi-hat που συνήθως είναι τετράμετροι κομμένοι ακριβώς. Και στο άλλο κανάλι, τοποθετούμε τους ρυθμούς που έχουν ουρά και καταλαμβάνουν ένα μέτρο παραπάνω. Συνήθως είναι οι ρυθμοί με ride ή με κάποιο πιατίνι όπως το China. Αυτό το πρόσθετο μέτρο, που στην ουσία είναι η ουρά, το αφήνουμε να ηχήσει μαζί με την αρχή του επόμενου ρυθμού. Έτσι, έχουμε και το άπλωμα της ουράς του Ride ή του China, χωρίς να κόβεται απότομα. Θα κόψω επίτηδες την ουρά στο ride για να καταλάβετε τη διαφορά. Είναι λοιπόν ξεκάθαρο ότι με δύο κανάλια μπορούμε να πετύχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Για τα γυρίσματα, breaks ή fills, ανοίγουμε ένα επιπλέον κανάλι όπως ακριβώς περιγράψαμε πριν, γιατί και αυτά έχουν ένα μέτρο ουρά για τους ίδιους ακριβώς λόγους. Τοποθετούμε τα γυρίσματα στα μέτρα που θέλουμε. Κόβουμε από τους ρυθμούς το ανάλογο μέρος για να μην παίζει ταυτόχρονα τέμπο και γύρισμα και είμαστε έτοιμοι.
Υπάρχουν περιπτώσεις που θέλουμε να δουλέψουμε με κάποια άλλη ταχύτητα, διαφορετική από αυτές που διαθέτουμε, παραδείγματος χάρη 133 bpm. Ας πάμε την ταχύτητα στο 133. Αν παρατηρήσουμε, θα δούμε ότι έχουμε 130 bpm και 135 bpm, αλλά όχι ανάμεσα. Σε αυτές τις περιπτώσεις κάνουμε time stretch και διαλέγουμε πάντα ρυθμούς από τη χαμηλότερη σε ταχύτητα κατηγορία, γιατί γενικά το time stretch δουλεύει καλύτερα όταν αυξάνει ταχύτητα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα πάρουμε ρυθμούς από την ταχύτητα 130. Αρχικά παρατηρούμε ότι το τέλος των ρυθμών δεν συμβαδίζει με τα μέτρα και είναι φυσικό, γιατί ο ρυθμός είναι 130 και η ταχύτητα του project είναι 133. Για να κάνουμε time stretch, πατάμε πάνω στο πλήκτρο Flex και εμφανίζεται στα κανάλια μας μια λίστα επιλογών σχετικά με το Flex. Επιλέγουμε Rhythmic και προσέχουμε ώστε να είναι ενεργοποιημένο το Flex. Παρατηρήστε ότι αν απενεργοποιήσουμε το Flex, η διάρκεια του ρυθμού ξαναγυρνάει στην αρχική της μορφή και αν το ενεργοποιήσουμε, ευθυγραμμίζεται με τα μέτρα. Για κάθε νέο ρυθμό ή γύρισμα που προσθέτουμε, ενεργοποιούμε το Flex κάνοντας μία off και στη συνέχεια on. Στο Cubase πηγαίνουμε στα εργαλεία και συγκεκριμένα στο εργαλείο επιλογής Object Selection Tool. Πατάμε πάνω του και διαλέγουμε την τρίτη επιλογή από τη λίστα που εμφανίζεται Sizing Applies Time Stretch. Επιλέγουμε το ρυθμό και πηγαίνουμε στην ένδειξη Algorithm και επιλέγουμε Standard Drums. Τοποθετούμε το δίκτυο του ποντικού στο τέλος του ρυθμού και στο κάτω σημείο. Παρατηρούμε ότι ο δείκτης αλλάζει μορφή και γίνεται σαν ρολόι με βέλος διπλής κατεύθυνσης. Ευθυγραμμίζουμε το τέλος του ρυθμού με το τέλος του μέτρου. Κάτι που γίνεται πολύ εύκολα εφόσον είναι ήδη ενεργοποιημένο το snap στην αξία bar. Το ίδιο κάνουμε με όλους τους ρυθμούς ή τα γυρίσματα. Υπάρχει και μια περίπτωση στην οποία μπορεί να θέλουμε διαφορετική μίξη στις εντάσεις των drums και των κρουστών. Σε αυτή την περίπτωση διαλέγουμε ρυθμούς από το φάκελο drums, όπου έχουμε μόνο drums, και από το φάκελο percussion, όπου έχουμε μόνο κρουστά, και τους βάζουμε σε διαφορετικά κανάλια. Έτσι μπορούμε να έχουμε όποια ένταση θέλουμε στα drums και στα κρουστά, ανάλογα με τα γούστα μας. Τέλος,
υπάρχει και μια λίγο ξεχωριστή περίπτωση και είναι σχετικά με τα γυρίσματα στα ζεμπέκικα, απτάλικα, καμιλιέρικα. Εδώ, επειδή τα γυρίσματα έχουν συνήθως διάρκεια ενός, δύο ή τριών τετάρτων, ανάλογα με το αν ξεκινάνε στο 7, στο 8 ή στο 9 του μέτρου, πρέπει να βάλουμε το snap στην ένδειξη beat. Έτσι μπορούμε να μετακινήσουμε το γύρισμα κατά αξίες τετάρτου και να το βάλουμε ακριβώς στην κατάλληλη θέση. Για οτιδήποτε νεότερο σε σχέση με τα πακέτα Μπουζουκίζη και γενικότερα ό,τι έχει να κάνει με tutorials, updates ή κάποιες μελλοντικές προσφορές, συντονιστείτε με την ιστοσελίδα της Stigmatized Productions καθώς και τη σελίδα μας στο Facebook.